ανταπόκριση, ειδικές συνθήκες, πρωτόκολλα. Δυστυχώς δεν μας παίρνει δυνατότητα, μας είναι δυνατότητα να είμαστε κοντά. Ελπίζω όμως με τη δυνατότητα της τεχνολογίας να καταφέρουμε να έχουμε επικοινωνία, να έχετε πλήρη εικόνα και να απαντήσουμε σε ό,τι ερωτήματα δημιουργηθούν από τη σημερινή παρουσίαση που θα κάνουμε και ενώπιόν σας. Και φυσικά μετά από εσάς έχουμε την ελπίδα και την αισιοδοξία ότι θα φτάσουν τα μηνύματα σε κάθε γωνιά της χώρας, το περιεχόμενο, τα στοιχεία, αλλά κυρίως θα μεταφέρετε την πραγματική εικόνα που θέλουμε να ξέρει ο κάθε εμπλεκόμενος μέλος της αθλητικής οικογένειας της χώρας μας. Πριν από 16 ολόκληρους μήνες, ο ελληνικός λαός μας έδωσε σαφή και ξεκάθαρη εντολή. Μας ζήτησε να υλοποιήσουμε το προεκλογικό μας πρόγραμμα, να κάνουμε πράξη τις δεσμεύσεις μας, να βάλουμε τάξη, να επιστρέψουμε στην κανονικότητα, να φέρουμε οξυγόνο στην πολιτική ζωή του τόπου, να δημιουργήσουμε την Ελλάδα που αξίζουμε εμείς και τα παιδιά μας. Δεσμευτήκαμε να ανασυγκροτήσουμε τη χώρα. Στο επίκεντρο του Εθνικού Σχεδίου Ανασυγκρότησης βρίσκονται η κοινωνική οικονομία της αγοράς, που μπορεί να παράγει πλούτο για όλους, να προσελκύσει επενδύσεις, να δημιουργήσει νέες δουλειές. Μόνο ένα ισχυρό αλλά και αποτελεσματικό κράτος, απαλλαγμένο από τα βαρύδια της πελατειακής λογικής, μπορεί να διευκολύνει την κοινωνική οικονομία και να προσφέρει καλύτερες υπηρεσίες στους πολίτες. Το κυβερνητικό μας πρόγραμμα επαναφέρει στην πράξη την κοινωνία και την οικονομία στις δημιουργικές αξίες της ζωής, που καθιστούν ισχυρές τις δημοκρατικές κοινωνίες με την χρηστή διοίκηση, την αξιοκρατία, τη διαφάνεια αλλά και τη λογοδοσία, τη σκληρή δουλειά και τη δημιουργική φιλοδοξία, την εμπιστοσύνη στους θεσμούς, στην αλληλεγγύη και τη συνοχή, την ανάδειξη και στήριξη της αριστείας και την επιβράβευση της καινοτόμου επιχειρηματικής δραστηριότητας, την ασφάλεια και την προστασία όλων των πολιτών. Στις δικές μας πλάτες, στην κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, έπεσε μια βαριά ευθύνη να βγάλουμε οριστικά τη χώρα από το τέλμα, να δώσουμε όραμα και ελπίδα, να δώσουμε οξυγόνο. Αυτή μας η πολιτική δέσμευση γίνεται πράξη και στον τομέα του αθλητισμού. Για μας, ο αθλητισμός έχει ένα τεράστιο πολιτιστικό αγαθό, μια πολιτιστική αξία. Και παράλληλα είναι μια μεγάλη και ισχυρή οικονομική βιομηχανία με πολλές σημαντικές πτυχές και προοπτικές που μπορεί να έχει καθοριστικό ρόλο στην ανασυγκρότηση της χώρας. Όμως, κυρίες και κύριοι, για να σχεδιάσουμε το αύριο του αθλητισμού, για να προγραμματίσουμε το μέλλον του αθλητισμού, πρέπει να γνωρίζουμε πού βρισκόμαστε και τι έχουμε. Έτσι, ξεκινήσαμε αφενός την προσπάθεια αποτύπωσης της υφιστάμενης κατάστασης και αφετέρου της πρωτοβουλίας μας για να μπει τάξη στο αθλητικό οικοδόμημα της χώρας μας. Στο σημείο αυτό, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη. Όχι μόνο γιατί μου εμπιστεύτηκε αυτό το χαρτοφυλάκιο, αλλά και για την εμπιστοσύνη και τη στήριξη που μου παρέχει σε όλη αυτή τη μεταρρυθμιστική προσπάθεια. Και πιστέψτε με, δεν είναι καθόλου εύκολη. Θέλω δημόσια όμως να ευχαριστήσω και τα στελέχη της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, γιατί έχουν βάλει πραγματικά πλάτη. Δουλεύουν ατελείωτες ώρες, δουλεύουν αργίες, δουλεύουν Σαββατοκύριακα. Και το κάνουν αυτό γιατί μοιράζονται την αγωνία μας, γιατί βλέπουν ότι πραγματικά κάτι γίνεται. Γιατί βλέπουν μια ειλικρινή αλλά και ουσιαστική προσπάθεια στο να μπει τάξη στον χώρο του αθλητισμού. Και ξέρουν καλά, ίσως, επιτρέψτε μου να πω, καλύτερα από τον καθένα μας την πραγματικότητα, τα στρεβλά στο αθλητικό οικοδόμημα. Ανάλογη προσπάθεια καταβάλουν και οι εργαζόμενοι μας, αλλά και οι διοικήσεις μας στα αθλητικά κέντρα όλης της χώρας, τους οποίους επίσης θέλω να ευχαριστήσω δημόσια. Με συγχωρείτε. Και πάμε τώρα στο θέμα μας. Μητρό Εραστεχνικών Αθλητικών Σωματείων. Ας δούμε πώς είναι η ιστορία αυτής της υποθέσεως. Στις 19 Μαΐου του 2020 ξεκινήσαμε να λειτουργούμε στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού ηλεκτρονική πλατφόρμα προεγγραφής των αεραστεχνικών αθλητικών σωματείων όλης της χώρας που διαθέτουν την αθλητική, ειδική αθλητική αναγνώριση για τη δημιουργία του Μητρώου Αθλητικών Εραστεχνικών Σωματείων. Το Μητρώο Αθλητικών Σωματείων, το οποίο αποτελεί την πρώτη επίσημη καταγραφή του συνόλου των νομίμως λειτουργού των αεραστεχνικών σωματείων στη χώρα μας, βάζει επιτέλους με διαφανή τρόπο τάξη και νοικοκυροσύνη στο απόλυτο άναρχο αθλητικό τοπίο. Αποτελεί ένα ζωντανό οργανισμό που λειτουργεί συνεχώς και ανανεώνεται καθημερινά ως προς τα δικαίωμα εγγραφής σωματείων ή και τροποποίησης των απαιτούμενων στοιχείων τους, χωρίς διακοπή και κυρίως χωρίς κανένα περιορισμό. Τα αποτελέσματα του Μητρώου, το είχαμε πει από την πρώτη στιγμή, είναι δημόσια και προσβάσιμα
ως προς τα ποια σωματεία είναι νόμιμα και αναγνωρισμένα για όλη την αθλητική οικογένεια. Έτσι, γονείς, αθλητές, παράγοντες, τοπική αυτοδιοίκηση, υποψήφιοι χορηγοί και γενικώς στην ελληνική κοινωνία όποιοι επιθυμούν μπορούν να γνωρίζουν. Και τώρα γνωρίζουμε, ξέρουμε. Το Μητρό είναι υποκατηγορία του Μητρώου Αθλητικών Φορέων, άρθρο 24 του νόμου 4373 του 2016, που θυμίζω ότι δημοσιεύτηκε την 1η Απριλιά του 2016, και μάλλον γι' αυτό η προηγούμενη κυβέρνηση το ψήφισε μεν, αλλά επί 3 χρόνια και πλέον δεν έκανε το παραμικρό για το υλοποιήσει. Εμείς όμως το δημιουργήσαμε. Βελτιώσαμε, εξυγχρονίσαμε, απλοποιήσαμε το πλαίσιο και προχωρούμε τάχιστα και στα υπόλοιπα Μητρώα, ενώσεων ομοσπονδιών, προπονητών, αθλητών, σε συνεργασία με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, διότι στην Ελλάδα και στην αθλητική οικογένεια αξίζει να συμβαδίζει με την ψηφιακή εποχή. Η ανάγκη στήριξης των σωματείων από τις επιπτώσεις του κορονοϊού έδωσε και την αφορμή για να επισπεύσουμε τη διαδικασία δημιουργίας του Μητρώου Αθλητικών Σωματείων. Και εδώ αναφέρομαι στο άρθρο 142 του νόμου 4714 του 2020, που παράλληλα θα αποτελεί από εδώ και πέρα τον πιστοποιημένο εκλογικό κατάλογο των αθλητικών φορέων, ενώσεων και ομοσπονδιών, σύμφωνα με τον νόμο 4726 του 2020 που ψηφίσαμε πρόσφατα. Αναφέρομαι όμως τώρα στην απαραίτητη έκτακτη οικονομική ενίσχυση απευθείας προς τα σωματεία ύψους 12 εκατομμυρίων ευρώ για πρώτη φορά έπειτα από 12 χρόνια ως ένα ακόμα μέτρο της κυβέρνησης για την ανακούφιση της πανδημίας. Έπρεπε λοιπόν να γνωρίζουμε με όσο το δυνατόν περισσότερη ακρίβεια την τάξη μεγέθους. Πόσα είναι στο σύνολό του τα νόμιμα ενεργά αθλητικά σωματεία σε όλη την Ελλάδα? Για να καθοριστεί το ύψος όμως της ενίσχυσης του καθενός βάσει ορισμένων κριτηρίων, έπρεπε να ξέρουμε πόσα αθλήματα καλλιεργούν, πόσους αθλητές έχουν και πόσους προπονητές νομίμως απασχολούν. Και κάπου εδώ ξεκινά μια καταπληκτική διαδρομή. Με αρνήσεις, με απαξιωτικές δηλώσεις, με βαριές ανακοινώσεις και γενικότερα μια προσπάθεια υπονόμευσης της κυβερνητικής πρωτοβουλίας για να μπει τάξη και να υπάρξει διαφάνεια στον αεραστεχνικό αθλητισμό στη χώρα μας. Παρά την επίσημη ενημέρωση της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού στις 13 Απριλίου του έτους που διανύουμε προς όλες τις ομοσπονδίες, Ολυμπιακές και μη, για αποστολή επικαιροποιημένων στοιχείων των σωματείων μελών τους, υπήρξαν αρκετές ομοσπονδίες που για εβδομάδες δεν ανταποκρίθηκαν. Και το λόγο του αληθές, το έγγραφο αυτό είναι στη διάθεσή σας. Κόφταν ή χρησιμοποιούσαν αστείες δικαιολογίες για να μην αποστείλουν στοιχεία, να μην γνωστοποιήσουν την κατάσταση. Και κυρίως αρνούνταν οι περισσότερες από τις μεγάλες ομοσπονδίες. Μεγάλες εισαγωγικά, όπως η ΕΠΟ, η ΕΟΚ, το Μπάσκετ, ΣΕΓΑΣ, ΣΤΥΒΟΣ, η ΚΟΕ, η Γραφήματα, η ΕΙΟ, η Στεοπλοεία. Αλλά θα μου επιτρέψετε να δούμε έτσι μερικές περιπτώσεις πιο ιδιαίτερες για να καταλάβουν και όσοι μας παρακολουθούν, αλλά και εσείς, τι ακριβώς εννοούμε. Και ξεκινάω με το ΣΕΓΑΣ. Έγγραφο κ. Παναγόπουλου και κ. Σεβαστή στις 15 Τετάρτου 2020, με το οποίο αρνούνται να στείλουν στοιχεία. Είναι το έγγραφο 2, το οποίο είναι στην διάθεσή σας και το οποίο λέει μεταξύ άλλων. Μας προκαλεί πολλά ερωτηματικά το γεγονός ότι σε μια περίοδο που η χώρα περνά μια πρωτοφανή κρίση και η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού αλλά και ο ΣΕΓΑΣ, όπως όλες οι αθλητικές ομοσπονδίες, λειτουργούν με προσωπικό ασφαλείας, ενώ οι ενώσεις και τα σωματεία δεν λειτουργούν, μα ζητάτε με επιτακτικό μάλιστα τρόπο και με διαδικασίες κατεπήγοντος στοιχεία φορέων και προσώπων που ούτε εμείς διαθέτουμε, παρά το ότι οι φορείς αυτοί, ενώ οι σωματεία ανήκουν στη δικαιοδοσία μας. Μας προκαλεί επίσης κατάπληξη η αναφορά σας ότι είναι υποχρεωτική η υποβολή αυτών των στοιχείων, όταν είναι γνωστό ότι η υποπτία και ο έλεγχος της νόμιμης λειτουργίας των αθλητικών σωματείων ανήκει στις περιφέρειες αυτοδιοίκησης και ταυτόχρονα η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού έχει καταργήσει κτλ. Είχε ενδιαφέρον το κλείσιμο. Διαφορετικά, η πρώτη ανακοίνωση του Σεβαστή Παναγόπουλου, διαφορετικά, δικαιούμαστε να κάνουμε δεύτερες σκέψεις γιατί αυτή η σπουδή για συγκέντρωση στοιχείων επικοινωνίας και μάλιστα προσώπων εν μέσω πανδημίας. Και εμείς κάνουμε δεύτερη σκέψη μετά τα σημερινά στοιχεία. Και συνεχίζω. Στις 4 Ιουνίου έχουμε μία ακόμα ανακοίνωση από το ΔΣ του ΣΕΓΑΣ, η οποία λέει μεταξύ άλλων, σχετικά με το Μητρώο πάντοτε.
δημιουργεί προϋποθέσεις ελέγχου του σωματείου με πρόσχημα την ένταξη στο Μητρό. Τέλος, χθες ανακοινώθηκε μείωση της κρατικής χρηματοδότησης του ΣΕΓΑΣ κατά 422.000 κλπ. Θα πούμε γι' αυτό στη συνέχεια. Και αυτή η ανακοίνωση φυσικά είναι στη διάθεσή σας. Και πάμε παρακάτω. Στις 29 Ιουνίου, το ίδιο, στη Γενική Συνέλευση του ΣΕΓΑΣ, είναι το έγγραφο νούμερο 5, όπου εδώ λέει μεταξύ άλλων, κύριος Σεβαστής δηλώνει, ο Αβγενάκης βάζει σε δοκιμασία την νοημοσύνη μας. Για να δούμε στο τέλος αυτής της συνέντευξης και την παρουσίαση όλων των στοιχείων, ποιος τελικά βάζει σε δοκιμασία την νοημοσύνη μας. Όπως επίσης και το πλήρως κείμενο της ανακοίνωσης, που είναι τουλάχιστον, θα έλεγα, προκλητικό. Εδώ είναι, λέει, όπως αναφέρει η ανακοίνωση, είναι η αποθέωση της υποκρισίας πρώτα απ' όλα. Στο όνομα της διαφάνειας έχει ξεκινήσει μια ιστορία ατελέσφορη, αδιέξοδη, που ταλαιπωρεί τον κόσμο, ταλαιπωρεί τα σωματεία, ταλαιπωρεί τους εργαζόμενους στις περιφέρειες, στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, τη στιγμή που το κράτος έχει πλήρη στοιχεία και πλήρες μητρό για να ελέγξει ποια σωματεία εκπληρώνουν τις προϋποθέσεις των νόμων να λειτουργούν σαν πρόσωπα του αστικού δικαίου και σαν πρόσωπο του αθλητικού δικαίου. Σαν πρόσωπο του αστικού δικαίου, το πλαίσιο προβλέπεται. Προβλέπει τον έλεγχο και τις θεωρήσεις και τις εγκρίσεις από τις αθλητικές περιφέρειες με όλα. Δεν θα τα αναλύσω τώρα. Και τα λοιπά, και τα λοιπά. Έχει αξία αυτή η ανακοίνωση, γιατί ομολογουμένως, όπως λέει ο κ. Σεβαστής, μας δοκιμάζει την νοημοσύνη μας. Και πάμε λίγο παρακάτω. Αλλά δεν θα σας κουράσω, γιατί θα επικεντρωθώ στην τελευταία. Εύνης έκανε στροφή 180 μοιρών. Ήταν το φως του αληθινό και στις 8 Οκτωβρίου, και είναι το έγγραφο νούμερο 6, παρακαλώ, το οποίο τι λέει, ανακοίνωσαν διαδικτυακό σεμινάριο για τη διαδικασία εγγραφής στο Μητρό, τάχαμε για να βοηθήσουν πλέον τα σωματεία τους, τα οποία έχουν γυρίσει πλέον την πλάτη. Ανακοινώνει λοιπόν διαδικτυακό σεμινάριο για να εγγραφούν στο Μητρό, λέγοντας ότι η επιτυχής ολοκλήρωση της καταχώρησης στο Μητρό όλων των απαιτούμενων στοιχείων των σωματείων θα τους δώσει τη δυνατότητα πρώτον να εισπράξουν την έκτακτη οικονομική ενίσχυση που έχει εξαγγείλει η κυβέρνηση, δεύτερον να αποκτήσουν το δικαίωμα ψήφου στις αρχιερεσίες του ΣΕΓΑΣ και τρίτον να έχουν δικαίωμα χρήσης των εγκαταστάσεων των εθνικών και δημοτικών σταδίων. Ο ΣΕΓΑΣ, θέλοντας να διευκολύνει τις εκπροσώπησεις των σωματείων στη διαδικασία εγγραφής και υποβολής του φακέλου του σωματείου στην ηλεκτρονική πλατφόρμα, διοργανώνει διαδικτυακό σεμινάριο τη Δευτέρα 12 Οκτωβρίου 2020 και ώρα τάδε. Βλέπετε, διαπίστωσαν μέσα από τις εβδομαδιαίες ενημερώσεις του Μητρώου ότι μόνο 166 σωματεία του ΣΕΓΑΣ έχουν ολοκληρώσει την προεγγραφή τους. Και πλησιάζει η ώρα της αλήθειας, θα δοθεί η οικονομική ενίσχυση και σύμφωνα με τους νόμους που ψηφίσαμε, μόνο τα εγγεγραμμένα σωματεία στο Μητρώο θα μπορούν πλέον να κάνουν χρήση τόσο των εγκαταστάσεων της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, όσο και των δημοτικών εγκαταστάσεων, που αν εντός 6 μηνών δεν τακτοποιηθούν, δεν θα έχουν δικαίωμα παραμονή στο χώρο αυτό. Και φυσικά, μόνο τα εγγεγραμμένα, ελεγμένα και νόμιμα σωματεία στο Μητρό θα πάρουν μέρος στις εκλογές. Είναι αυτό που το είχαμε πει από την πρώτη μέρα. Αλλά κάποιοι, με καθυστέρηση πολλών μηνών, το κατάλαβαν. Εκείνοι, σύμφωνα με τη λίστα. Συνεχίζουμε, έχει ενδιαφέρον. Σύμφωνα με τη λίστα των ενεργειών, των ενεργών σωματείων που απέστειλαν μετά από μήνες στην Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, και αναφέρομαι στο ΣΕΓΑΣ, μας δηλώνουν ότι έχει ο ΣΕΓΑΣ, τελικά είχε, μας τα απέφυγε το όπως φάνηκε, 368 σωματεία, δηλαδή 368 εκλέκτορες. Δηλαδή, το πω πολύ απλά, γιατί εγώ δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορώ να μπω στο σκεπτικό, ούτε να ακολουθήσω τη λογική τους. Μερικούς μήνες πριν δεν ήξεραν. Μας κουνούσαν το δάχτυλο. Μερικούς μήνες μετά τους καλούν να κάνουν σεμινάρια για να γραφτούν γρηγορότερα και τελικά κατά αυτούς υπάρχουν 368 νόμιμα και ενεργά ερασιτεχνικά αθλητικά σωματεία στο στίβο. Ήδη βγάζει κάποιος τα πρώτα του συμπεράσματα. Ωστόσο, σας παρακαλώ, κάντε λίγο υπομονή, γιατί έχουμε και συνέχεια. Να το πω σε πιο απλά γίνεται. Αν δεν υπήρχε το Μητρό και αν υπήρχε αυτή η πρωτοβουλία της κυβέρνησης, θα συνεχιζόταν η τακτική με τα καταδήλωση κάθε ομοσπονδίας. Εκλογικός κατάλογος, εκλεκτορικό σώμα δηλαδή, μόνο κατά δήλωση των ομοσπονδιών. Χωρίς διασταύρωση, χωρίς κανένα έλεγχος. Είναι αυτό διαφανές, μάλλον πως όχι. Για το ΣΕΓΑ δηλαδή, θα είχαν δικαίωμα ψήφου 368 σωματεία. Ή, να δώσω μια άλλη διάσταση, θα μοιράζονταν τα χρήματα που δίνει η κυβέρνηση μετά από 12 χρόνια
στα ασθενικά σωματεία θα τα μοιράζονταν 368 σωματεία, ασχέτως αν είναι ενεργά ή νόμιμα, έναντι άλλων, πολύ λιγότερων, που λειτουργούν νόμιμα και πραγματικά τα δικαιούνται. Είναι δίκαιο αυτό? Είναι διαφανές αυτό? Τα συμπεράσματα δικά σας. Έως και σήμερα έχουν προεγγραφεί 166 σωματεία από το Στίβο, τα οποία και ελέγχουν τις υπηρεσίες μας. Και όπως θα σας εξηγήσω σε λίγο, τον πύχη των μίνιμουμ κριτηρίων νομιμότητας που θέτουν οι αθλητικοί νόμοι, τον περνάνε μόλις ελάχιστα σωματεία από το Στίβο. Και εδώ μου γεννάτε το πρώτο ερώτημα και το μοιράζομαι μαζί σας. Αυτές οι σχεδόν ισόβιες διοικήσεις, αυτές οι σχεδόν ισόβιες διάνοιες, ήξεραν την πραγματικότητα και την απέκρυπταν ή την αγνοούσαν? Πάντως, ό,τι και αν ισχύει από τα δύο, τους καθιστά υπεύθυνους για το χάος, την αταξία και την έλλειψη νομιμότητας στον ερασιτεχνικό αθλητισμό. Φέρουν στο ακέραιο την ευθύνη. Πάω λίγο παρακάτω, σε μια άλλη ομοσπονδία. ΕΦΟ. Σε ερωτήσεις μου την περίοδο της καραντίνας, σε επαναλαμβανόμενες τηλεδιασκέψεις για τη διαχείριση της πανδημίας, άκουγα ότι συνολικά υπάρχουν 10-11.000 ερασιτεχνικά σωματεία στη χώρα μας. Εκ των οποίων το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο είχε από 4.500 έως 5.500 ενεργά ποδοσφαιρικά σωματεία, ανάλογα ποιο κεντρικό διοικητικό στέλεχος έπαιρνε τον λόγο. Και αυτά ακούγονταν επαναλαμβάνω από στελέχη διοικητικά κεντρικά της ΕΠΟ και ΕΠΣ. Ωστόσο, την ίδια ημέρα που ξεκίνησε να λειτουργεί το Μητρό Αθλητικό Σωματείο, στις 19 Μαΐου συγκεκριμένα, η ΕΠΟ, που ως τότε δεν είχε ανταποκριθεί, μας απέστειλε σπεσμένα επιστολή. Είναι η επιστολή που είναι στη διάθεσή σας. Από τι λέει λοιπόν, από την ΕΠΟ, η ΕΠΟ, απευθυνόμενη στο Υπουργείο μας, λέει ότι σας πληροφορούμε ότι τα ενεργά σωματεία της δύναμής μας, ανά ΕΠΣ, είναι μόλις 2.599. Κρατήστε το νούμερο. Γιατί μόλις αργότερα, στις 10 Σεπτεμβρίου, με άλλο επίσημο έγγραφο της ΕΠΟ προς το Υφυπουργείο, προς τη Διεύθυνση Αγωνιστικού Αθλητισμού, είναι αυτό εδώ το έγγραφο, το οποίο επίσης είναι στη διάθεσή σας. Τι ακριβώς λέει? Λέει, σας στέλνουμε τη δύναμη των ΕΠΣ προκειμένου να προχωρήσει η διασάρωση των σωματείων που έχουν προεγγραφεί στο Μητρό με εκείνα από κάθε ομοσπονδία αναγνωρίζοντας ενεργά. Τι αναφέρει το έγγραφο αυτό? Αναφέρει ότι με διαφορά 4 μόλις μηνών, ότι το σύνολο των σωματείων της ΕΠΟ, τα ενεργά, μετά από 4 ακριβώς μήνες, είναι μόλις 3.892. Εξ αυτού συνεχίζει στην επιστολή η ΕΠΟ, είναι ενεργά μόλις τα 2.882. Και από αυτά έχουν ειδική αθλητική αναγνώριση μόλις τα 2.295. Και από αυτά ξέρετε πώς έχουν ολοκληρώσει σήμερα την αίτηση προεγγραφής στο Μητρό μας? Για ακούστε. Μόλις 724 ερασιτεχνικά ποδοσφαιρικά σωματεία. Γεννάται ένα ερώτημα. Τι για τα υπόλοιπα? Τι ισχύει τελικά για το ελληνικό ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο? Ποιοι έχουν την ευθύνη για αυτό τον μπάχαλο? Μήπως κάποιοι από αυτούς που έβγαζαν πύρινες ανακοινώσεις εναντίον της κυβέρνησης, διεκδικώντας μερικά λεπτά δημοσιότητας και αναφέρομαι σε κάποιους προέδρους ΕΠΣ, ή κάποιοι κοντιλοφόροι που με περισσή ευκολία πυροβολούσαν τον Υφυπουργό Αθλητισμού και την κυβέρνηση? Άραγε, οι υπόλοιπες χιλιάδες ερασιτεχνικών ποδοσφαιρικών σωματείων που δήλωναν δεν χρειάζονται οικονομική στήριξη? Μήπως θα στηρίζουν οικονομικά οι κατατόπους ΕΠΣ, που δεν το νομίζω, ή γνωρίζουν ότι λειτουργούν εντελώς έξω από τις προϋποθέσεις των αθλητικών νόμων και δεν προεγγράφονται απλά και μόνο για να μην ξεμασκαρωθούν? Όμως τα πάντα έχονται στο φως. Μήπως η αλήθεια είναι ότι πολλά από αυτά που δήλωναν στην πρώτη, δεύτερη, τρίτη επιστολή, δεν γνωρίζω πια σε ποια μπορώ, πρέπει να αναφερθώ, δεν υπάρχουν καν? Δηλαδή, πολλά από αυτά να αποτελούν σωματεία σφραγίδες? Η απάντηση στους αρμοδιότερους. Αναμένουμε. Και πάμε σε μια τρίτη ομοσπονδία που και εκεί έχει πολύ ενδιαφέρον. Η εικόνα που διαπιστώσαμε. ΕΟΚ. Μπάσκετ. Η ομοσπονδία του Μπάσκετ στις 4 Ιουνίου, με ανακοίνωσή της, κάνει λόγο για, παρακαλώ, 1.200 και πλέον σωματεία. Είναι το συγκεκριμένο έγγραφο, το οποίο επίσης είναι στη διάθεσή σας. Ωστόσο, στη λίστα που απέστειλε μερικού μήνε μετά στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού για τη διασταύρωση των ενεργών με το Μητρό, δηλώνει μόλις 1.019. Και στην προεγγραφή, στο Μητρό μας, έχουν ολοκληρώσει την αίτησή τους μόλις 265 σωματεία. Διαφορά είναι χαούδης. Αν δεν υπήρχε το Μητρό, αγαπητές φίλες και φίλοι, θα είχαμε 1.019. Μπορεί και περισσότερους εκλέκτρες, ποιο ξέρει.
έναντι των 265 δυνητικά εκλεκτόρων. Και θέλω να σας θυμίσω ότι το αξίζει τον κόπο να καταγραφεί. Ήταν απέτηση όλων των ομοσπονδιαρχών η κυβέρνηση να τους δώσει τα χρήματα που είχαμε εξασφαλίσει για τα αριστεχνικά σωματεία μετά από 12 χρόνια για να τα μοιράσουν εκείνοι, όπως μου έλεγαν, που ξέρουν, όπως έλεγαν, τα χαρακτηριστικά του αεραστεχνικού αθλητισμού του αθλήματός τους. Έλεγαν ότι ξέρουν καλά το αεραστεχνικό τοπίο της ομοσπονδίας τους. Τι ήξεραν αλήθεια? Και αν ήξεραν την αλήθεια, γιατί την έκριναν τόσα χρόνια? Μήπως την καλλιεργούσαν και οι ίδιοι? Λέω εγώ. Αναμένω με πολύ ενδιαφέρον, φαντάζομαι όλοι μας, φαντάζομαι και όλη η αθλητική οικογένεια, τις απαντήσεις τους. Αν υπάρχουν απαντήσεις και αν έχουν κάτι να πούν μετά τη σημερινή εικόνα της δημοσιοποίησης όλων των στοιχείων, τι έχουν αλήθεια να απαντήσουν οι σχεδόν τις όβιες διοικήσεις των ομοσπονδιών μας? Η κατάσταση ποια είναι σήμερα? Καθαρές κουβέντες και όλα στο φως, διαφάνεια, νομιμότητα. Έχουμε 5.344 σωματεία άνοιξαν καρτέλα στο Μητρό μας. 4.918 σωματεία προχώρησαν στην αίτηση. 3.167 σωματεία ολοκλήρωσαν την αίτηση μόλις το 64,4%. Και 1.751 σωματεία δεν ολοκλήρωσαν ακόμα, λέει το 35,5%, και συνεχίζουν να συγκεντρώνουν στοιχεία. Ωστόσο, από τα 3.167 σωματεία που ολοκλήρωσαν, έχουν ήδη ελεγχθεί από τις υπηρεσίες μας τα 2.930. Ο έλεγχος διακρίνεται στο αν πληρούν τα αγωνιστικά και τα οικονομικά κριτήρια βάσει των αθλητικών νόμων και των προϋποθέσεων που ισχύουν για την απόκτηση της ειδικής αθλητικής αναγνώρισης. Έχουμε λοιπόν 2.678 ελέγχους που έχουν πραγματοποιηθεί για τα αγωνιστικά κριτήρια, εκ των οποίων, κρατήστε στοιχεία, 696 τα πληρούν, δηλαδή μόλις το 25-26% για την ακρίβεια. 1.862 δεν τα πληρούν, το 70%. 120 τα πληρούν σε ορισμένα από τα αθλήματα που καλλιεργούν, μόλις το 4,48%. 2.394 ελέγχοι έχουν πραγματοποιηθεί για τα οικονομικά κριτήρια, εκ των οποίων μόλις τα 291 σωματεία τα πληρούν, δηλαδή το 12% είναι οικονομικά εντάξει, και μόλις τα 2.103 εραστεχνικά σωματεία δεν έχουν καμία οικονομική τάξη, δηλαδή το 87,84% των εραστεχνικών αθλητικών, μόλις τα 117 πληρούν και τα δύο κριτήρια, αγωνιστικά και οικονομικά. Έχει λοιπόν κοινός έλεγχος στο τέλος και έχουμε μόλις το 5,41% των σωματείων που έχουν εγγραφεί, έχουν ολοκληρώσει το φάκελό τους, έχουν ελεγχθεί από τις υπηρεσίες μας και σε οικονομικό και σε αγωνιστικό επίπεδο και έχουμε 117 κύριους. Δυστυχώς είναι μια τραγική εικόνα, αλλά με πολλούς υπεύθυνους. Ποια είναι τα κριτήρια αποτυχίας για αυτήν την εικόνα που παρουσιάζει σήμερα? Στο πεδίο των αγωνιστικών. Το αγωνιστικό κριτήριο. Το 40% των αιτήσεων των σωματείων δεν πληρεί τις προϋποθέσεις στο ζήτημα του προπονητή, παρακαλώ. Και το 70-80% περίπου δηλώνουν προπονητή, αλλά χωρίς αμοιβή ή οδηπορικά. Γίνεται αλήθεια? Το πάρτι της μαύρης εργασίας κοινώς. Πάρτι παρανομίας. Δυστυχώς όμως, εδώ δεν συζητάμε οποιαδήποτε παρανομία. Συζητάμε για παρανομία σε ένα κρίσιμο τομέα. Εκεί που εμπιστευόμαστε τη διαπαιδαγώγηση των δικών μας των παιδιών. Και δικαιωνόμαστε απόλυτα ως κυβέρνηση που εδώ και καιρό έχουμε εξαγγείλει ότι αμέσως μετά το Μητρό Αθλητικών Σωματείων, που μας δίνει ασφαλή συμπεράσματα, τα οποία δημοσιοποιούμε σήμερα, προχωράμε άμεσα στη δημιουργία του Μητρώου Προπονητών. Είναι υπεραπαραίτητο, όπως βλέπετε σήμερα. Το επόμενο αθλητικό νομοσχέδιο θα ρυθμίσει όλα τα περίπλοκα ζητήματα της προπονητικής στη χώρα μας. Τα δικαιώματα, αλλά και τις υποχρεώσεις τους. Σε συνεργασία με το Υπουργείο Εργασίας, τον κύριο Βρούτση, διερευνούμε το κατάλληλο πλαίσιο για την απασχόληση των προπονητών, εργόσιμο ή τίτλος κτήσης. Και θα επιμείνουμε σε αυτό. Είναι προτεραιότητά μας. Γιατί ο προπονητής είναι ο παιδαγωγός, στον οποίο οι γονείς, όλοι μας, εμπιστευόμαστε τη διάπλαση και την ανάπτυξη, σωματική και νοητική των παιδιών μας. Και σε αυτά τα ζητήματα δεν χωρά καμία έκπτωση. Στο πεδίο τώρα των οικονομικών κριτηρίων. Το 89% των αιτήσεων των σωματείων δεν πληρεί τις προϋποθέσεις του νόμου. Δηλαδή, απολογισμός του 2019, προϋπολογισμός του 2020, στην περιφέρεια, πρακτικό ΔΣ ή Γενική Συνέλευση,
Δηλαδή θα πιστοποιεί τα έσοδα και τα έξοδα του. Να το πω πολύ απλά. 1953 σωματεία δεν δίνουν λογαριασμό σε κανένα. Έτσι έμαθαν, έτσι κάνουν. Και μόλις 244 σωματεία πράττουν το προφανές. Και όλα αυτά στα 2.197 που έχουν ελεγχθεί σε οικονομικό πεδίο. Παράδειγμα. Για κρατήστε. Το μπάντμιντον. Το μοντέρνο κάτασμα. Και στο κανόνα καγιάκ. Κανένας δεν δηλώνει. Κανένα σωματείο δεν έχει οικονομική εικόνα ικανοποιητική. Όλοι όπως έμαθαν να λειτουργούν. Όπως τους έμαθαν να λειτουργούν. Στην ιστοπλοεία. Νόμιμοι σε οικονομικό επίπεδο, μόλις δύο. Δύο αιτήσεις, δύο σωματεία. Στην πυγμαχία, μόλις ένα σωματείο. Στην κόα, μόλις 8 σωματεία. Στο ποδόσφαιρο, μόλις 31 σωματεία. Στο μπάσκετ, μόλις 24 σωματεία. Νόμιμα σε οικονομικό επίπεδο. Στο ΣΕΓΑΣ, μόλις 14 σωματεία. Στη γυμναστική, 13 σωματεία. Στο τένις, μόλις 8 σωματεία. Στο χάντμπολ, μόλις 3 σωματεία. Στην ποδηλασία, μόλις 3 σωματεία. Και στην υπασία, μόλις 2 σωματεία. Βέβαια, θα μου επιτρέψετε να πω ότι όταν παραδειγματίζονται από τις ομοσπονδίες τους ή όταν οι ομοσπονδίες τους ποτέ δεν ενδιαφέρθηκαν να διερευνήσουν αν τα σωματεία, τα παιδιά τους δηλαδή, λειτουργούν με κανόνες, τέτοια θα είναι η κατάσταση που θα αντιμετωπίζουμε. Χαοτικά αποτελέσματα και που βεβαίως προκύπτουν από τους πρώτους κιόλας ελέγχους. Και φυσικά, κάτι τέτοιο το αντιλαμβανόμαστε όλοι. Έχει τρομερό αντίκτυπο στον αθλητισμό. Δεν μπορεί να μοιχευτεί κανείς πόσο καλύτερα θα λειτουργούσε ο αθλητισμός αν υπήρχε τάξη και αν ήταν πιο καλά οργανωμένος. Αν αγκάλιαζε πραγματικά τους αθλητές, αν υπήρχαν οργανωμένες δομές. Θυμίζω για παράδειγμα, πολλές ομοσπονδίες αρνούνταν επί μακρόν και μέχρι πρόσφατα να υπακούσουν στους νόμους του κράτους και να υπακούν στην ενιαία αρχή πληρωμών. Παρά τις επανειλημμένες ειδοποιήσεις του Υπουργείου Οικονομικών, τις ποινικές, αστικές και διοικητικές ευθύνες που συνεπάγεται η μη συμμόρφωσή τους και φυσικά τη μη επιτρεπτή καταβολή της τακτικής εκπολίσεως, εκείνες ακολουθούσαν το δικό τους το δρόμο. Ποιες είναι αυτές οι ομοσπονδίες? Έχει αξία λοιπόν να ξέρουμε. Όλα στο φως. Η ΕΟΚ αγνοούσε επιδεικτικά. ΣΕΓΑΣ το ίδιο. Γκολφ, μπάντμιντον, η ΟΜΑΕ, η ΑΟΤΕ, το εκβοντό, το kickboxing, το γουσού κουνκφού, το τζιουτζίτσου, το bridge. Τα παραπάνω αποδεικνύουν και με ορισμένα από τα σχετικά έγγραφα του περασμένου Ιουνίου και του περασμένου Σεπτεμβρίου ότι έχουν ακριβώς όπως σας τα περιγράφω. Είναι τα έγγραφα 10, 11 και 12, τα οποία φυσικά είναι και στη διάθεσή σας. Διότι κάποιοι έστρεψαν για να καλύψουν τη δικιά τους ανοργανωσιά, τη δικιά τους αδιαφάνεια, τη δικιά τους προχειρότητα και τη λογική μόνο των απαιτήσεων και ποτέ των υποχρεώσεων να βγάζουν και ανακοινώσεις. Όμως τα έγγραφα του Υπουργείου Οικονομικών μιλάνε και είναι στη διάθεσή σας. Πάμε σε ένα άλλο στοιχείο, το οποίο έχει αυτή τη διάθεσή σας. Οι οφειλές των ομοσπονδιών και σωματείων στα εθνικά μας αθλητικά κέντρα σήμερα ξεπερνούν τα 4 εκατομμύρια. Στο ΆΚΑ, για παράδειγμα, ανέρχονται σε περίπου 3,5 εκατομμύρια οι οφειλές, εκ των οποίων 1 εκατομμύριο χρέος υποδηλασία, 1 εκατομμύριο χρέος στο μπάσκετ, 500.000 χρέος στο βόλεϊ, 250.000 χρέος στο ΣΕΓΑΣ, άλλα τόσα το μπάντμιντον, 50.000 η γυμναστική και ούτω καθεξής. Ωστόσο, ο ΣΕΓΑΣ, η γυμναστική και η ποδηλασία χρωστάνε σεβαστά ποσά και στον Άγιο Κοσμά. Ο ΣΕΓΑΣ χρωστάει και στο Καρτατσόγλιο, όπου χρησιμοποιεί δωρεάν και γραφεία του σταδίου. Η ΟΚ χρωστάει και στο Αλεξάνδριο και πάει λέγοντας. Είναι το έγγραφο νούμερο 13, που επίσης είναι στη διάθεση όλων σας, διαφάνεια σε όλα. Τέτοια εικόνα δεν αρμόζει στην αθλητική οικογένεια. Δεν αρμόζει στη χώρα μας, σε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα. Και γίνεται ακόμη πιο ζωφερή εικόνα, έπειτα από τις καταγγελίες ολυμπιονικών και πρωταθλητών μας. Καταγγελίες δηλαδή προσώπων που έχουν σηκώσει την ελληνική σημαία ψηλά, που μας έχουν γεμίσει συγκίνηση, ρίγος, αγάπη και περηφάνεια. Καταγγελίες σοκαριστικές για τις συμπεριφορές των ισόβιων διοικήσεων. Καταγγελίες όπως εκείνος των ιστοπλώων μας, Σοφίας Μπεκατόρου, Νίκο Κατλαμανάκη, Παναγιώτη Μάντη, Παύλου Καγιαλή, Βασιλιάς Καραχάλιου, Γιάννη Μητάκη, Βίρον Αποκαλάνη και Μαρία Σπιχογιού. Καταγγελίες όπως εκείνος των παγκόσμιων πρωταθλητών καράτε, Κώστα Παπαδόπουλου, Σπύρου Μαργαριτόπουλου, Δημήτρη Τριανταφύλλη και Γιώργη Τζάνου,
καταγγελίες για τις οποίες ο αθλητικός εγγελέας διέταξε δικαστική έρευνα. Και στο σημείο αυτό δηλώνω ξεκάθαρα ότι θα συνδράμουμε το έργο της δικαιοσύνης με όποιο τρόπο μας ζητηθεί. Ανοίγουν στόματα μετά από πολλά χρόνια πίεση και φόβο από τους όποιους διοικούντες. Και ανοίγουν διότι οι μεταρρυθμίσεις μας στον αθλητισμό φέρανε νέο αέρα, φέρουν καθαρό οξυγόνο. Φέρανε ελπίδα στην αθλητική οικογένεια που πρεσβεύει τις αξίες του Ολυμπισμού. Σπάνε οι αλυσίδες. Επιτέλους, μετά από πολλά χρόνια, περίπου 30 δηλαδή, βλέπουμε την πραγματική εικόνα του αριστεχνικού αθλητισμού. Την βλέπουμε όμως όλοι. Και την βλέπουμε με στοιχεία και αριθμούς. Δυστυχώς, οι ευθύνες και η διοικητική ανεπάρκεια των διοικήσεων επέτρεψε να αναπτυχθεί αυτή η ζωφερή εικόνα που βλέπουμε σήμερα. Και σταματώ εδώ, θεωρώντας ότι ακούστηκαν πολλά και ενδιαφέροντα, ξεκινώντας τις ερωτήσεις που είμαι βέβαιος ότι θα υπάρξουν και αν δώσω δυνατότητα να εξελίξω και άλλα στοιχεία και σημεία που έχουμε συντρώσει με τους συνεργάτες μου, διότι είπαμε από την πρώτη στιγμή, όλα στο φως. Ο αριστεχνικός αθλητισμός αποτελεί τη βάση της αθλητικής πυραμίδας της χώρας μας και είμαστε αποφασισμένοι να δώσουμε ρόλο, αξία, ποιότητα, αλλά και τόπο να αναπτυχθεί ο πραγματικός, ο νόμιμος, ο ενεργός αριστεχνικός αθλητισμός. Και επιτρέψτε να πω ένα μεγάλο μπράβο σε όλους τους εθελοντές, διοικητικούς παράγοντες των αριστεχνικών αθλητικών σωματείων που δίνουν την ψυχή τους και που κάνουν και τη διαφορά. Και που στο τέλος μας δείχνουν και τον δρόμο. Πώς πρέπει να λειτουργεί ο αριστεχνικός αθλητισμός, πώς πρέπει να αγκαλιάζει τον νέο αθλητή, πώς πρέπει μέσα από το αριστεχνικό αθλητικό κίνημα να αναδεικνύονται προσωπικότητες που θα μας φέρουν μετάλλια, διακρίσεις και θα κάνουν την Ελλάδα μας περήφανη σε όλα τα επίπεδα. Στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ.